Στη Θεσσαλονίκη πραγματοποιήθηκε η εκδήλωση Unmute Now της πρωτοβουλίας ανασύνθεσης του προοδευτικού χώρου με τη στήριξη του Ινστιτούτου Αλέξη Τσίπρα, δίνοντας βήμα σε νέους ανθρώπους να μιλήσουν ανοιχτά για τα προβλήματα και τα αδιέξοδα που βιώνει σήμερα η γενιά τους. Οι παρεμβάσεις επικεντρώθηκαν σε ζητήματα όπως η στεγαστική κρίση, η εργασιακή ανασφάλεια, η δημόσια υγεία, η παιδεία, το brain drain, η τεχνητή νοημοσύνη, ο πολιτισμός, η αναπηρία και ο αθλητισμός. Ο παρουσιαστής της εκδήλωσης, Μίλτος Τόσκας, έδωσε από την αρχή τον τόνο λέγοντας πως η νέα γενιά δεν ζητά απλώς να επιβιώσει, αλλά να ζήσει με αξιοπρέπεια και προοπτική. Ξεχώρισαν οι έντονες προσωπικές μαρτυρίες νέων ανθρώπων. Η φοιτήτρια Εύη Κατέλα μίλησε για το αδιέξοδο που βιώνουν οι νέοι λόγω της ακρίβειας και της αδυναμίας ανεξαρτητοποίησης, αλλά και για τη βαθιά κρίση εμπιστοσύνης απέναντι στους θεσμούς. Συγκλονιστική ήταν και η παρέμβαση της Βυργινίας Βαρβετιάν, που περιέγραψε τη δύσκολη μάχη με την οικογένειά της με το δημόσιο σύστημα υγείας, καταγγέλλοντας ελλείψεις, ανισότητες και προσωπικές τραγωδίες. Παράλληλα, ακούστηκαν παρεμβάσεις για την υποστελέχωση του ΕΣΥ, την επισφάλεια στον χώρο του πολιτισμού, τα προβλήματα στις συγκοινωνίες της Θεσσαλονίκης, αλλά και τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις της τεχνητής νοημοσύνης. Νέοι επιστήμονες και εργαζόμενοι μίλησαν επίσης για τη μετανάστευση στο εξωτερικό, τις δυσκολίες των αναπληρωτών εκπαιδευτικών και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν τα άτομα με αναπηρία και οι νέοι στον αθλητισμό. Η εκδήλωση κορυφώθηκε με την ομιλία του καθηγητή πολιτικών επιστημών Άρη Στυλιανού, ο οποίος παρουσίασε ένα συνολικό προοδευτικό σχέδιο με επίκεντρο τη νέα γενιά. Αναφέρθηκε στην ανάγκη καλύτερων μισθών, στήριξης της δημόσιας παιδείας και υγείας, αντιμετώπισης της στεγαστικής κρίσης και περιορισμού των κοινωνικών ανισοτήτων. Μεταξύ άλλων, προτάθηκαν η ενίσχυση της φοιτητικής στέγης, αλλαγές στο φορολογικό σύστημα, μέτρα για τον έλεγχο των ενοικίων και μεγαλύτερη πρόσβαση των νέων στον πολιτισμό. Το κεντρικό μήνυμα της βραδιάς ήταν πως η νέα γενιά δεν είναι αδιάφορη ή σιωπηλή. Αντίθετα, αναζητά χώρο να ακουστεί, διεκδικεί κοινωνική δικαιοσύνη και ζητά ένα διαφορετικό μέλλον με περισσότερες ευκαιρίες, αξιοπρέπεια και συμμετοχή.